Δημήτρη, συγχαρητήρια για την κατάκτηση του τροπαίου. Ήσουν εκείνος που έστειλε την ομάδα στην παράταση με το πέναλτι που εκτέλεσες. Είσαι ένας από εκείνους που έστειλαν την μπάλα στα δίχτυα στη διαδικασία του πέναλτι. Πες μας τα συναισθήματά σου καταρχάς και μετά την ψυχολογία που έχει ένας παίκτης στο 92 να βαράει το πέναλτι. Εντάξει, καταρχάς έγινε ένα δυνατό μάτς. Καταρχάς, ότι το θέλαν και οι δύο ομάδες στο κύπελο. Μπορεί να μην ήταν το πιο όμορφο ποδόσφαιρο που θέλει να δει ο κόσμος, αλλά πιστεύω η δύναμη και το πάθος τον κράτησε στο γήπεδο μέχρι το τελευταίο λεπτό. Φάγαμε ένα γκολ. Καταφέραμε να δημιουργήσουμε μετά κάποιες ευκαιρίες να πιέσουμε, ωστόσο ήρθε το πέναλτι μετά. Τα συναισθήματα είναι πάρα πολλά εκείνη τη στιγμή. Ζυγίζει πολλά κιλά η μπάλα, αλλά έχω βρεθεί, δόξα τω Θεώ, πολλές φορές σε αυτό το σημείο και προσπαθώ να κρατήσω την ψυχραιμία μου να εκτελέσω εύστοχα. Εφόσον το πετύχαμε μετά, πήγαμε στην παράταση, δεν πήγε κάποιο γκολ. Ήρθαν τα πέναλτι και μετά στα πέναλτι είναι και λίγο η τύχη που καθορίζει τον νικητή. Μας ήθελε πιο πολύ εμάς σήμερα. Συγχαρητήρια και στο Γάλλο. Δημήτρη, σύμφωνα με την προϊστορία των τελευταίων 6 τελικών, η ομάδα που παίρνει το κύπελο είναι και το πρωτάθλημα. Πιστεύεις ότι η Κηφισιά στο τέλος θα τερματίσει την πρώτη θέση? Είναι δηλαδή ο πρώτος στόχος σας από εδώ και πέρα? Ναι. Εντάξει, οι στόχοι μας δεν ήταν τόσο ψηλοί καταρχάς. Αυτά που μας ζήταγε ο πρόεδρος από την αρχή της χρονιάς. Έχουμε φτάσει όμως σε πολύ καλό σημείο. Η ομάδα είναι πάρα πολύ δεμένη, πάρα πολύ καλό το κλίμα. Αυτό που είπατε ισχύει για το ότι ο πρωταθλητής παίρνει και το κύπελο. Είμαστε αυτή τη στιγμή πρώτοι, ισοβαθμούμε, έχουμε το τελευταίο παιχνίδι μέσα στο Γάλλο. Δόξα τω Θεώ βγαίνουν 6 ομάδες. Έχουμε βγει ήδη. Από εκεί και πέρα σίγουρα θέλουμε και την πρώτη θέση. Αν δεν έρθει, πάλι καλώς. Ότι θέλουμε τη θέλουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δημήτρη. Συγχαρητήρια για το κύπελο.